και τριωμένη. Μάνα, έτσι θα φορουνε τούτα τα φουστάνια. Και το νου σου να μην πεις και εσύ καμιά σαμπάνια. Μάνα, παράτα μας μου μάθες και την τσούλια. Είχαμε και στο σόι μας ποτέ καμία τσούλα. Άσε με σε παρακαλώ, κόψε την ιστερία. Απόψε σου είπα πως θα βγω, θα πάω στην Παναγία. Μπορεί που πας χωρίς βρακί. Φοράς ως προσορτσάκι. Επίτηδες το έβαλε γιατί φοράς τριχιάκι. Μας ενδιαφέρει σου τα στεραπτοειρήσει. Τα καντήλια φωνακριάς αμέσως θα σ' αρχίσει. Άμα σε δει και ο Γιώργης μας, κόκαρα θα σου σπάσει. Και από το στρίγκο που φορείς, εσένα θα κρεμάσει. Όχου και ο Γιώργης μάτια μου, πού ξέρει από στριγκάκι. Του το μάθη γειτόνισσα που πήρε στο σοκάκι. Τα μόρια ετοιμάζεσαι, απόψε να μου κάνεις. Μπάρε μου άντρας είναι αυτός. Θέλεις να με ροράνεις. Ρε μάνα, έχουμε ισότητα, ξύπνα από το λιθαργό σου. Και επιτέλους ομαλά, επάσα τα προς γιο σου. Δεν πέρασα μαθήματα στην εξεταστική μου. Κι είπες μια που τα πέρασα να δείξω το βρακί μου. Πάντοτε υπερβολική ήσουν με μένα. Μην τα χαρείς για μια ζωή, θα είμαι εγώ Παρθένα. Μάθε το πως με αγαπάει ένα κοπέλι πικρό πρώτο. Και το δικό του βάζει τρίζει και κάνει κρότο. Βράχει στο μονάξι, εκείνος που σε θέλει. Ζωάτος μπορεί και διαλεχτό κοπέλι. Και το πανεπιστήμιο να το έχει βγαλημένο. Και μέρος να είναι στην Ουδού, στην τοπική γραμμένη. Όνειρο το έχω βουλευτεί, να πάρεις κι ας μου παίρνει. Μήνες και χρόνια, Θεός και ψήφισμα. Σιγά μην πάρω δεξιό, ΣΥΡΙΖΑ. Και όταν τα βρούμε το Πασόκ, κάπου θα με διορίσει. Το πάνε για οικουμενική κυβέρνηση να κάνουν και όταν θα μπω δημόσιο, όποιον τους πω θα βάλω. Τότε να δεις πως η γενιά καμιά δεν θα κουνιέται. Ναι, μα θα λένε η κόρη μου, ποιος ξέρει που πηγαίνετε. Με βουλευτή να τον επίσης, να σκάσουν από τη ζήλια. Να μην σου ξαναπιάσουνε κουβέντα τα ρεζίλια. Τον ανθρώπο τα παιδιά, πιάντα να μην τους μοιάζεις. Κι ας είπουες τη μάνα σου να μην την εταράζεις. Αφού θέλει συμφόρεση, μπροστά σου να τελειώσω. Εάν ποτέ την κόρη μου σε αυτό δεν θα τη δώσω. Ευδοκία, περίμενε.